Γεια σε όλους, γεια σε όλες. Το πρωτοχρονιάτικο βασικά βιντεάκι του 2026 φέτος, και σήμερα έχω να σας παρουσιάσω τη νέα μου κάμερα, η οποία με αυτή θα τραβάμε τα βιντεάκια τα επόμενα που θα βγάζουμε, και γενικώς βλογκάκια, το οτιδήποτε που θα ανεβαίνουν πάνω στο κανάλι στο YouTube θα είναι με τη συγκεκριμένη κάμερα. Λοιπόν, η συγκεκριμένη τώρα κάμερα είναι αυτή εδώ, είναι η DJI Action 4, αυτή εδώ η μικρούλα. Και παρόλα αυτά, τώρα θέλω να σας πω λίγα χαρακτηριστικά αυτής της μηχανής, τέλος πάντων, έτσι. Λοιπόν, και γιατί αποφάσισα να την πάρω στα χέρια μου, έτσι, να αγοράσω τη συγκεκριμένη. Έχει έναν πολύ καλό σχεδιασμό απ' έξω, πολύ στιβαρό σχεδιασμό, έτσι, πάρα πολύ ωραίο σχεδιασμό. Τώρα, τι γίνεται με τη συγκεκριμένη κάμερα? Δεν υπεθερμαίνεται όπως κάνουν κάποιες GoPro, τουλάχιστον μέχρι τη 12, αν δεν κάνω λάθος. Κάποιες υπερθερμαίνονται, οι οποίες θα έχετε πρόβλημα με να θέλουν επανεκκίνηση, να ζητάνε να αφαιρέσετε λίγο την μπαταρία, να κρυώσει, τέλος πάντων πολλά τέτοια μικροπροβλήματα, τα οποία δεν τα έχει, τουλάχιστον εγώ εδώ και σχεδόν να πω 20 μέρες δεν έχω παρατηρήσει κάτι στη συγκεκριμένη. Τώρα, εγώ έχω πάρει την απλή την έκδοση, δεν έχω πάρει την combo. Η απλή έκδοση έρχεται με την μπαταρία της, έρχεται με αυτή εδώ πέρα τη θικούλα που μπαίνει μέσα, εδώ, έτσι, και κάποια μικροεξαρτήματα, τα οποία είναι για να κουμπώσεις πάνω σε κράνος, σε ποδήλατο, κλασικά αυτά τα αυτοκολλητάκια που κολλάνε, και έχει πάνω την υποδοχή για να μπορείτε να την εφαρμόσετε. Τώρα, στο κάτω μέρος, εδώ, βλέπετε έχει δύο κλιψάκια. Αυτά τα δύο κλιψάκια, τώρα βέβαια εγώ έχω πάρει κοντάρι, έχω πάρει αυτό εδώ πέρα το πτυσσόμενο κοντάρι, τέλος πάντων, μέσα στη συσκευασία του είναι και αυτή εδώ πέρα η βάση. Αυτή η βάση έχει τα δύο δοντάκια και εδώ πέρα έχει μαγνήτη, όπως και εδώ, το οποίο όταν έρχεται και εφάπτει, βλέπετε πως κόλλησε κατευθείαν, πατάτε εδώ τα κρυανά, το ακούσετε το κλατς, και έχει και έναν ισχυρό μαγνήτη, ο οποίος δεν πάει πουθενά η κάμερα. Ναι, μεν την πιάνουν τα δοντάκια που έχει, αλλά δεν πάει πουθενά η κάμερα, όπου και να στήσετε. Στην ουσία είναι σαν κυρία βάση αυτή εδώ πέρα που έχει. Βλέπετε και το λογότυπο DJI που έχει μπροστά. Τώρα, να σας δείξω εδώ πέρα ακριβώς, έχει υποδοχή που φορτίζει. Εδώ είναι η υποδοχή της που φορτίζει με Type-C, έτσι, περιέχει και το καλώδιο μέσα φόρτισης, μόνο καλώδιο, και από εδώ πλευρά που βλέπετε, αν το ανοίξω, είναι η μπαταρία που μπαίνει και δίπλα είναι η υποδοχή για microSD κάρτα. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω βάλει μια 128 GB, να είμαι καλυμμένος, και να σας πω τώρα λίγα χαρακτηριστικά πάνω στην κάμερα. Η κάμερα τραβάει με 2,7K, τραβάει με 4K, 4K, στα 60 και στα 120 fps. Πάρα πολύ καλό, έτσι, πάρα πολύ καλό. Παρ' όλα αυτά μετά έχει 360 μπροστά εδώ στο φακό. Τι άλλο να σας πω? Έχει ο αισθητήρας εικόνας που έχει είναι 1:1,3 και το διάφραγμα είναι στο f2,8. Έχει αρκετό μεγάλο. Είναι πάρα πολύ καλό δηλαδή. Πέρα από κάτω που σας είπα ότι έχει μαγνητισμό,
Να ξέρετε ότι στα megapixel της είναι 10 megapixel για φωτογραφίες. Παρ' όλα αυτά βγάζει πάρα πολύ καλές φωτογραφίες. Θα κάνουμε βίντεο, γιατί αυτή τη στιγμή δεν έχω βιντεάκι που μπορώ να σας δείξω μέρα. Δεν έχω τραβήξει ακόμα μέρα. Έχω κάνει 2-3 βιντεάκια που ήταν βράδυ. Παρ' όλα αυτά έχει είναι η μοναδική που τραβάει πολύ καλά βράδυ. Σε σχέση με GoPro, κάποιες άλλες GoPro, τραβάει πολύ καλά το βράδυ. Έχει πολύ καλύτερη φωτεινότητα, είναι λίγο πιο φωτεινό. Πέρα από αυτό είναι 18 μέτρα, μπορείτε έτσι όπως είναι να μπει μέσα στη θάλασσα, μέσα βάθος 18 μέτρα. Θεωρώ είναι πολύ πολύ καλό βάθος. 18 μέτρα τώρα για να φτάσουμε κάπου ok. Δεν το έχω επιχείρηση ποτέ, τουλάχιστον εγώ. Και παρόλα αυτά μπορείτε να βάλετε απάνω και τη θήκη. Εγώ έχω παραγγείλει και τη θήκη, μου έχει έρθει και η θήκη υποβρύχια που μπαίνει μέσα και και έτσι μάλλον θα τη βάλω, έτσι όπως είναι δεν πρόκειται να τη βάλω μέσα στο νερό. Στο πάνω μέρος της εδώ έχει ένα ηχείο που ακούγεται ο ήχος, αν θέλετε να βλέπετε τι τραβάτε. Μπροστά υπάρχει μπροστινή οθόνη εδώ. Θα σας το ανάψω και τώρα για να το δείτε λίγο. Βλέπετε. Λοιπόν, η πίσω οθόνη, βλέπετε εμένα. Όσο μπορείτε να δείτε τώρα. Εκεί. Και μπροστά, αν πατήσουμε, γιατί κλειδώνει κιόλας η οθόνη, βλέπετε, είναι η μπροστινή οθόνη τώρα, δηλαδή τι βλέπω εγώ, τι βλέπετε μάλλον εσείς. Λοιπόν, όπως σας είπα, εδώ πάνω έχει ένα ηχείο στο πάνω μέρος και η συγκεκριμένη έχει 3 μικρόφωνα. 3 μικρόφωνα τα οποία τραβάνε πάρα πολύ καλά στον ήχο. Και πέρα από αυτό και στο κάτω μέρος της εδώ υπάρχει κρυφό μικρόφωνο εσωτερικά, το οποίο γράφει πάρα πολύ καλά. Η μπαταρία της κρατάει 2,5 ώρες χρήσης. Στα λεπτά που φορτίζει, τώρα να σας πω μια αλήθεια, θα σας το πω μέσο όρο ότι στα 18 λεπτά φορτίζει ένα 80%. Φορτίζει αρκετά γρήγορα. Ένα 80% σε 18 με 20 λεπτά, κάπου εκεί. Να μην σας πω και ψέματα, δεν το έχω χρονομετρήσει, αλλά λίγο που το έχω δει δηλαδή, εκεί κυμαίνεται. Κάτι άλλο, παιδιά, δεν έχω να σας πω για αυτή. Έχει full σταθεροποιητή απάνω, κανονικά, σταθεροποιητής. Θα ανεβάσουμε και άλλα βιντεάκια βάσει της συγκεκριμένης. Να σας δείξω δηλαδή μικρά μέρας που τραβάω, ξέρω εγώ, να σας τα βάλω να παίξουνε. Γωνία λήψης φακού είναι 155. Τι άλλο? Η μπαταρία της είναι 1770 mAh. Θεωρώ εντάξει, ok. Βγάζει 2,5 ώρες. 2,5 ώρες full βίντεο. Πιστεύω ότι είναι καλά. Βέβαια πάντα χρειαζόμαστε και μια δεύτερη μπαταρία. Έτσι, εννοείται αυτό, δεν το συζητάμε. Πάντα θα τα χρειαζόμαστε και εγώ θέλω να παραγγείλω, να σας πω μια αλήθεια, μια μπαταρία ακόμα. Αυτά. Παιδιά, κάντε ένα like, ένα subscribe και έρχονται και άλλα τέτοια βιντεάκια.